Πριν 2 μήνες πήραμε μία πρόσκληση από το Δήμο για να γίνουν κάποιες εκδηλώσεις στην πλατεία και μέσα εκεί περιέγραφε μία πρόταση ότι το περιβάλλον είναι ο καθρέφτης, ο δικός μας δηλαδή, μας αντανακλά αυτό που βλέπουμε. Λοιπόν, θα ήθελα να ξέρω και να ρωτήσω σε ποιον καθρέφτη βλέπουν όταν περνάνε την κεντρική πλατεία. Διότι αν ξεκινήσουμε από τα παρτέρια που έχουν τα δέντρα, θα δούμε ότι περιμένουμε τη φύση να μας γεμίσει το κενό. Δίπλα έχουμε τις σκάφες που παλιά, επειδή ήταν καθαρό το νερό, πίνανε τα σκυλιά νερό, τώρα δεν πίνουν τα σκυλιά νερό με τις λάσπες που έχει μέσα. Αλλά το πιο βασικό από όλα και αυτό που ενοχλεί είναι η πλάκα που έχουν και η οποία τελειώνει ευγνωμονούντες τιμάμαι. Δηλαδή τιμάμαι ποιους, όλους αυτούς τους προγόνους μας που κάνανε ό,τι καλύτερο μπορούσαν για να είμαστε στη θέση που βρισκόμαστε εμείς σήμερα. Αυτό το μνημείο έχει καταντήσει παιδική χαρά χωρίς άδεια και χωρίς έλεγχο λειτουργίας, διότι επάνω ανεβαίνουν παιδιά, κατεβάζουν όλο το χώμα και δεν βλέπω ποια είναι η τιμή που έχουμε κάνει σε όλους αυτούς που περάσαν πριν από εμάς. Εγκαλώ και αυτούς που πήραν απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου για να κάνουν αυτό το μνημείο, αλλά και αυτούς που το εκτελέσανε, διότι εδώ βλέπουμε ακριβώς ότι το λειτουργικό είναι αισθητικό και όχι το ανάποδο. Δηλαδή έχει γεμίσει πάλι χώματα και δεν μπορώ να καταλάβω ποια είναι η τιμή. Και το δεύτερο που θέλω να τονίσω είναι ότι έχουμε βγάλει ακόμη και από τον ιστό το σταυρό. Λέω μήπως βγάλουμε το σταυρό και από τη σημαία και μας μείνει μόνο η θάλασσα που δείχνει η σημαία για να δείχνουμε ότι τα κάναμε όλα θάλασσα. Ποιος θα το βγάλει? Λέω μήπως βγάλουμε το σταυρό από τη σημαία, γιατί από τον ιστό. Δεν ξέρω, λέω μήπως επειδή βγάλαμε από τον ιστό το σταυρό, βγάλουμε και από τη σημαία. Και μείνει μια σκέτη θάλασσα όπως θα έχουμε κάνει όλα θάλασσα. Θα ήθελα να πω ότι ο ήχος των λέξεων που χρησιμοποιούν είναι πολύ εύγχος, αλλά καλύπτεται από το θόρυβο που δημιουργούν οι πράξεις. Και αυτό θα πρέπει να καταλάβουμε, ότι θα πρέπει να αρχίσουμε να λέμε λιγότερα και να κάνουμε περισσότερα.